μιλήσουμε λοιπόν για τη συντήρηση. Τι είναι η συντήρηση? Συντήρηση. Τι σημαίνει συντηρώ ένα έργο τέχνης, ένα μνημείο, ένα κάτι, οτιδήποτε είναι αυτό, αρχαίο? Λοιπόν, θα σας πω ένα ακρονίμιο που Ναι. εγώ σπούδασα Αγγλία, Ναι. πτυχίο συντήρησης. Τότε Ναι. δεν υπήρχαν ΠΕ πτυχία συντήρησης στην Ελλάδα, υπήρχε μόνο ΤΕΙ. Σπούδασα λοιπόν στο Πανεπιστήμιο στην Αγγλία και εκεί μας κάνανε το καταπληκτικό ακρονίμιο Conservation and Restoration, συντήρηση και αποκατάσταση. Πάμε βάλει στα αρχικά είναι care, φροντίδα. Α, φροντίδα λοιπόν. Λοιπόν, η συντήρηση λοιπόν χωρίζεται σε δύο κομμάτια. Είναι η ενεργητική συντήρηση, που είναι όλα τα πράγματα τα οποία κάνουμε εμείς οι συντηρητές επάνω στα παλιά αντικείμενα, στα έργα τέχνης, στα μνημεία, στα γλυπτά, στα κτίρια. Η εργασία της συντήρησης είναι ο καθαρισμός, που σημαίνει ότι αφαιρούμε οποιασδήποτε επικαθίσεις, άλατα, μεταγενέστερες επεμβάσεις. Είναι η στερέωση, που σημαίνει ότι ενισχύουμε τη δομή ενός αντικειμένου για να μην καταρρεύσει ή να μην σπάσει. Είναι η συμπλήρωση, που συμπληρώνουμε κομμάτια τα οποία λείπουν. Πολλές φορές γίνεται ταυτόχρονα με τη συγκόλληση. Είναι η αισθητική αποκατάσταση, που σημαίνει ότι το επαναφέρουμε με τρόπο ώστε να είναι αισθητά αποδεκτό και κατανοητό από τον αποδέκτη του μνημείου, το θεατή, τον επισκέπτη κτλ. Και σε κάποιες περιπτώσεις καταφεύγουμε και σε υδροφοβίωση για την προστασία των μνημείων από την υγρασία. Μάλιστα. Αλλά όλα αυτά είναι αναλόγως των υλικών και εκεί έχει ρόλο η αρχαιομετρία. Και είναι και η προληπτική συντήρηση ή παθητική συντήρηση, δηλαδή πράγματα τα οποία κάνουμε στο χώρο που φιλοξενούνται αυτά τα μνημεία ή αντικείμενα, ούτως ώστε να τα προστατέψουμε από τις φθορεπιές διεργασίες. Δηλαδή όταν λέμε στο χώρο σε ένα μουσείο, ας πούμε, ή σε ένα χώρο που είναι εκτεθειμένο ένα μνημείο. Στο χώρο που είναι εκτεθειμένο το μνημείο δεν μπορείς να κάνεις πολλά πράγματα, εκτός αν βάλεις στέγαστρα, που υπάρχουν συγκεκριμένοι τρόποι που τοποθετούνται στέγαστρα, υπάρχουν διαφόρων ειδών. Ναι, μπορείς να ελέγξεις το περιβάλλον σε ένα μουσιακό χώρο, σε μια γκαλερί. Ακόμα και ένας ιδιώτης, αν έχει ένα αντικείμενο και απευθυνθεί σε συντηρητή, μπορεί ο συντηρητής να του πει ότι μην το τοποθετείς κοντά στο φως, κοντά σε υγρασία, αναλόγως των αναγκών. Επίσης, μπορείς να επέμβεις και στην προθήκη του αντικειμένου. Δηλαδή, κάθε προθήκη σε ένα μουσείο, σε έναν εκθεσιακό χώρο, να έχει διαφορετικό μικροπεριβάλλον. Μάλιστα. Ανάλογα με το έργο που θέλουμε να προστατέψουμε και με τις ανάγκες που έχει. Ακριβώς. Ανάλογα με τα υλικά κατασκευής τους, ανάλογα με την παθολογία που παρουσιάζουν, τη σοβαρότητα της κατάστασης και το εάν υπάρχουν υλικά στο ίδιο το αντικείμενο τα οποία έχουν διαφορετικές φυσικομηχανικές ιδιότητες. Μάλιστα. Ωραία, λοιπόν, αυτό λοιπόν είναι η συντήρηση.